φύλακες των άκρων, οι φύλακες των συνόρων, γιατί αν έπεφτε η Τραπεζούντα και ο Πόντος, θα έπεφτε και η Κωνσταντινούπολη. Απόϊκος των κατορθωμάτων και των ηρώων των άκρων, των ακριτών, όλα τα ακριτικά τραγούδια, με πρώτο τον Βασίλειο Διγενή Κρήτα. Αλλά οι Πόντιοι δεν έπαψαν ποτέ να είναι ακρίτες. Ακόμα και μετά το πρωτοφανή και σκληρό ξεριζωμό, το ελληνικό κράτος δεν τους επέτρεψε να παραμείνουν στα μεγάλα αστικά κέντρα, αλλά τους έστειλε να κατοικήσουν τη Θράκη και την Μακεδονία. Ακρίτες στον Πόντο, ακρίτες στην Ελλάδα, ακρίτες των συνόρων για άλλη μια ακόμη φορά. Γι' αυτό και ο σύλλογος μας και κάποιοι άλλοι σύλλογοι ονομάζονται, έχουν την επωνυμία Ακρίτας. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν θέλω να κλέψω άλλο χρόνο από τη διασκέδασή σας. Ξεκινάμε με μια χορευτική ενότητα, με μονό τικ, διπλό τικ και ένα τικ από την περιοχή του Άκταγματέμ. Πολλοί τώρα τελευταία αναρωτιούνται, μα αυτοί οι χωροί υπήρχανε? Ναι, υπήρχανε. Δεν υπήρχε τότε τηλεόραση, δεν υπήρχε ραδιόφωνο, δεν υπήρχαν έντυπα να γνωρίζει μία άκρη του Πόντου τι χόρευαν στην άλλη. Έτσι λοιπόν, μην παραξενεύεστε ότι αυτοί οι χωροί υπήρχαν, απλώς λησμονήθηκαν, ξεχάστηκαν, επικράτησαν περισσότερο οι χωροί Τραπεζούντας και Ρασούντας, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Ήταν όλοι οι χωροί του Πόντου. Τικ μονό, τικ διπλό και τικ του Άκταγματέμ Τσουρντούγκουζους. Μετά το κλείσιμο των μεταλλίων της Αργυρούπολης, ο ελληνικός Αργυρούπολης διασκορπίζεται. Άλλοι πάνε στο Χάρς, άλλοι στη Σαψούντα και πάρα πολλοί φεύγουν και πάνε στα μεταλλεία νότια της Αργυρούπολης
στην περιοχή της Καπαδοκίας και της Γιοσγάτης. Εκεί δημιουργούνται το Άκταγματεν, το Κιουμούσματεν, το Βουλγάρματεν και η χορή αυτή είναι από τη συγκεκριμένη περιοχή. Όπως και ο χορός που θα παρακολουθήσουμε μετά την τριγώνα τραπεζούντας, ο χορός Τέρς. Τριγώνα, τραπεζούντας και Τέρς. Και αφήνουμε τα μεταλλεία του Ταύρου και του Κιουμούσματεν και πάμε πάλι στην Τραπεζούντα να χορέψουμε Καλό Κορίτσι και Σερενίτσα.